την εναρκτήρια παρουσίαση για την κλιματική αλλαγή και την υγεία. Θα προτιμούσα να χρησιμοποιήσω το πόντιο, αλλά υπάρχουν τεχνικοί λόγοι, οπότε θα προσπαθήσω από εδώ πέρα. Αν μπορείτε να πάρετε το ποτήρι σας λίγο για να... Θέλετε να κάτσετε από εδώ, μήπως? Ναι, πιο κοντά να είμαι εκεί πέρα. Και αλλάζουμε. Ωραία. Όπως είπα και προηγούμενα, έχουμε να αντιμετωπίσουμε μια παγκόσμια κρίση η οποία θα επηρεάσει πάρα πολύ την Ελλάδα. Όπως είπα και προηγούμενα στις συνεντεύξεις που είχα δώσει, ότι από τη μία αυτά που περιμένουμε είναι πολύ δυσίωνα, αλλά από την άλλη έχω μιλήσει για λύσεις, ευχαριστώ πολύ, που μπορούν να κάνουν την Ελλάδα καλύτερη από ό,τι είναι σήμερα και πιο ανταγωνίσιμη. Σήμερα όμως θα συγκεντρωθώ στην κλιματική αλλαγή και στην υγεία, διότι οι επιστημονικές εργασίες μας έχουν δείξει ότι πραγματικά υπάρχει μια μεγάλη σχέση μεταξύ θερμότητας και γενικά μετεωρολογικών συνθηκών και της ανθρώπινης υγείας. Θα αρχίσω με ένα άρθρο, το οποίο ένας από τους συγγραφείς είναι Έλληνας, το οποίο δείχνει ότι η μέση τιμή της θερμοκρασίας σε περιοχές μεσογειακές, δηλαδή περιοχές οι οποίες έχουν το ίδιο κλίμα με τη Μεσόγειο, όπως είναι η Νότια Καλιφόρνια, η Χιλή και άλλες, ότι η θερμοκρασία σε αυτές τις περιοχές έχει αυξηθεί σε γρηγορότερο ρυθμό από ότι η μέση παγκόσμια θερμοκρασία. Ακόμα δείχνουν ότι η Μεσόγειος, εδώ πέρα, η ξηρά, έχει θερμανθεί περισσότερο από τις άλλες μεσογειακές περιοχές. Αυτό βέβαια είναι στη θάλασσα, στην ξηρά, αλλά ξέρουμε και ότι στη θάλασσα, η θάλασσα της Μεσογείου έχει υπερθερμανθεί και αυτό θα έχει τεράστιες επιπτώσεις στο κλίμα, όπως έχω συζητήσει προηγούμενα. Μια ευρωπαϊκή μελέτη έδειξε ότι υπάρχει μια σχέση μεταξύ υψηλής θερμοκρασίας και θνησιμότητας και μάλιστα έδειξαν το ποσοστό θανάτων που σχετίζονται με τη θερμοκρασία σε πολλές ευρωπαϊκές χώρες, όχι μόνο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά της Ευρώπης γενικότερα. Και από ό,τι βλέπετε εδώ πέρα, η Ελλάδα είναι μια από τις χώρες οι οποίες έχουν επηρεαστεί περισσότερο. Αυτά τα δεδομένα είναι μεταξύ 2015 και 2019. Και αν μπορείτε να δείτε έτσι πιο συγκεκριμένα την Ελλάδα, θα δείτε ότι η Βόρεια Ελλάδα έχει επηρεαστεί περισσότερο από την Νότια Ελλάδα. Ξέρουμε ότι η Κρήτη και τα νησιά είναι πιο θερμά από την υπόλοιπη Ελλάδα, αλλά αυτό που πιστεύω ότι συμβαίνει στη Βόρεια Ελλάδα είναι ότι έχουν προσαρμοστεί λιγότερο στο κλίμα. Σε σχέση με την Νότια Ελλάδα, που έχουμε περισσότερα κλιματισμό και ξέρουμε να προστατευτούμε περισσότερο. Επίσης, κοιτάξτε την Σκανδιναβία, όπου έχουμε θνησιμότητα, αλλά αυτή οφείλεται στις χαμηλές θερμοκρασίες. Από ό,τι ξέρουμε μέχρι τώρα, υπάρχει μια U σχέση μεταξύ της θερμοκρασίας και της θνησιμότητας και έχουμε οπωσδήποτε θνησιμότητα σε χαμηλές θερμοκρασίες. Εδώ πέρα είναι ένας πίνακας όπου δείχνει τη θνησιμότητα το καλοκαίρι του 2022. Αν θυμάστε, ήταν ένα πολύ θερμό καλοκαίρι. Η ολική θνησιμότητα στις χώρες όλες αυτές που συμπεριλαμβάνονται ήταν περίπου 60.000 και αν διαιρέσουμε αυτό με τον πληθυσμό θα βγάλουμε το ποσοστό θανάτων ανά εκατομμύριο πληθυσμού. Και το μέσο ποσοστό ήταν 114 για όλες τις χώρες, ενώ για την Ελλάδα ήταν 280, δηλαδή 2,5 φορές περισσότερη θνησιμότητα. Αυτό το αντιλαμβάνεστε και δεν μας ξαφνιάζει, γιατί, όπως είπα, το κλίμα έχει επηρεάσει και θα επηρεάσει περισσότερο την Ελλάδα.
Εδώ είναι μια μελέτη που κάναμε πριν 3 χρόνια, που πήραμε δεδομένα θανάτων καρδιαγγειακών από 27 χώρες, σε περισσότερο από 500 πόλεις, πάνω από 30 εκατομμύρια θανάτοι, και από ό,τι βλέπετε υπάρχει μια σχέση μεταξύ υψηλών θερμοκρασιών και αύξησης του σχετικού κινδύνου για θνησιμότητα από καρδιαγγειακά. Και δυστυχώς εδώ πέρα δεν φαίνονται καλά οι γραμμές στο τέλος. Βρήκαμε ότι σε κάθε 1.000 θανάτους καρδιαγγειακούς σε όλο τον κόσμο έχουμε αύξηση 2 θανάτων από τη θερμοκρασία. 2 θάνατοι οφείλονται στους καύσονες. Έχουμε μια μελέτη η οποία είναι τώρα για να ανακοινωθεί σύντομα στο περιοδικό του American Heart Association, σε μια συνεργασία με το Γενικό Νοσοκομείο της Μασαχουσέτης. Πήραμε δεδομένα από 3.500 ασθενείς από όλη την Αμερική, οι οποίοι χρησιμοποιούν εμφυτευμένους απεινιδωτές. Αυτοί οι απεινιδωτές, να πάρω λίγο νερό, γιατί το ποδήλατο θα πέσει. Μετράνε βασικά όταν πάμε να πεθάνουμε, μας κάνουν ένα σοκ και ξαναρχόμαστε στη ζωή, αλλά κάνουν και πολλά άλλα πράγματα, όπως είναι να μετράνε την καρδιακή λειτουργία. Εμείς τα δεδομένα που χρησιμοποιήσαμε ήταν για κολπικές και κοιλιακές αρρυθμίες, και από ό,τι βλέπετε εδώ πέρα, όσον αφορά τις κοιλιακές αρρυθμίες δεν βρήκαμε σχέση, αλλά τις κολπικές αρρυθμίες βρήκαμε ότι όταν η θερμοκρασία φτάσει κοντά στους 40 βαθμούς, κάτι το οποίο είναι πολύ συνήθες εδώ πέρα, οι πιθανότητες για μια κολπική αρρυθμία αυξάνονται κατά 100%, διπλασιάζονται. Αυτά είναι odds ratios που λέμε. Οι συνάδελφοί μου στη σχολή τη δική μας κάνανε μια ενδιαφέρουσα μελέτη. Προσπάθησαν στην περίοδο του 2010 μέχρι 2014 να συσχετίσουν τα τηλεφωνήματα στην πυροσβεστική, στο ΕΚΑΒ και τις επισκέψεις. Το τρίτο ήταν στις αστυνομία, τα τηλεφωνήματα με τη θερμοκρασία. Και τι βρήκαν ότι κατά τη διάρκεια θερμών ημερών, αυτά είναι σε Fahrenheit, περίπου μισό, δηλαδή το 100 θα είναι περίπου 30 βαθμούς. Η Βοστόνη δεν είναι πάρα πολύ ζεστή. Βλέπετε ότι υπάρχει μια σχέση μεταξύ όλων αυτών των κλήσεων αποστολής σε διάφορες υπηρεσίες πρώτης βοήθειας. Αυτό, μια παρόμοια μελέτη προσπαθούμε να κάνουμε στην Κρήτη, όπου μαζεύουμε τα δεδομένα από τις διάφορες υπηρεσίες. Αυτό που είναι αρκετά ανησυχητικό, νομίζω, από όλα, είναι η σχέση μεταξύ ψυχικής υγείας και κλίματος. Υπάρχει μια πολύ καλή μελέτη, η οποία βρήκε ότι στην Αμερική, για κάθε αύξηση της μηνιαίας θερμοκρασίας 1 centigrade, 1 βαθμό, υπάρχει αύξηση των αυτοκτονιών περίπου 0,7% στην Αμερική, και στο Μεξικό αυτή η αύξηση είναι ακόμα μεγαλύτερη, γιατί έχουν και μεγαλύτερες θερμοκρασίες, 2,1%. Εάν δεν κάνουμε τίποτα, που δυστυχώς είμαι αρκετά απεσιόδοξος για τον έλεγχο των εκπομπών του διοξιδίου του άνθρακα, όπως καταλαβαίνετε, το κλίμα θα συνεχίζει να αλλάζει σε αργό ρυθμό, και μέχρι το 2050 μπορούμε να έχουμε 10 με 40.000 θανάτους από αυτοκτονίες. Ήδη τα δεδομένα που έχουμε μαζέψει για την Κρήτη θα προσπαθήσουμε να δούμε αν μπορούμε να βρούμε μια σχέση. Θα ήθελα να πω επίσης ότι αυτή τη στιγμή οι προσπάθειες να ελαττωθούν οι εκπομπές του διοξιδίου του άνθρακα είναι αρκετά ήπιες, μπράβο, ευχαριστώ πολύ, ήπιες, και νομίζω ότι ειδικά η πολιτική κατάσταση στην Αμερική θα επηρεάσει αυτές τις προσπάθειες, οπότε
να προετοιμαστούμε για να συνεχιστεί αυτή η αύξηση του διοξιδίου του άνθρακα, ο οποίος είναι τώρα 410 ppm και υπολογίζεται μέχρι τέλος του αιώνα να φτάσει στα 600 με 800 ppm, το οποίο όχι μόνο δεν θα αλλάξει το κλίμα, αλλά οι γιατροί που έχουμε αρκετούς εδώ πέρα ξέρουν ότι όταν προσεγγίσουμε 800 και 1000 ppm, αρχίσουμε να έχουμε προβλήματα στην υγεία μας, ειδικά στη συγκέντρωση, και είναι αρκετές οι μελέτες σε εργασιακούς χώρους, οι οποίοι έχουν δείξει ότι οι εργάτες δεν μπορούν να, οι υπάλληλοι, ούτε καν εργάτες σε εξωτερικούς χώρους μπορούν να συγκεντρωθούν. Όπως είπα, έχουμε μια μακρά συνεργασία μεταξύ Harvard και της Κύπρου από το 2004, από την πρόεδρος της Δημοκρατίας ήταν ο αείμνηστος κ. Παπαδόπουλος, και αυτή η συνεργασία φέρνει φοιτητές από το Harvard, διδακτορικούς ή για masters, οι οποίοι κάνουν τις master's thesis, τις εργασίες διατριβές τους, τις ψυχιακές τους διατριβές, σε θέματα στην Κύπρο, και τώρα το έχουμε επεκτείνει και στην Ελλάδα και θα έρθουμε του χρόνου στην Αθήνα. Μία από τις εργασίες αυτές μελέτησε τις εισαγωγές σε μονάδες ψυχικής υγείας μεταξύ το 2000 και 2019, όπου βρήκε ότι μια συσχέτιση μεταξύ της θερμοκρασίας της 3 ή 5 ή 7 μέρες πριν την εισαγωγή και του αριθμού των εισαγωγών στις μονάδες ψυχικής υγείας. Αυτό που βλέπετε εδώ πέρα, και αυτό πραγματικά με εντυπωσιάζει, ότι η Κύπρος είναι μια μικρή χώρα και οι αριθμοί είναι πολύ μικροί για να κάνεις τέτοιου είδους μελέτες. Δυστυχώς όμως, οι επιδράσεις είναι τόσο μεγάλες που μπορείς να τις δεις με ακόμα και μικρούς αριθμούς. Οπότε βλέπετε εδώ πέρα για ψυχικές ασθένειες αυξάνεται περίπου ίσως και 20% ο αριθμός των εισαγωγών. Σκεφτείτε, σε μια χώρα να έχεις 20% περισσότερες εισαγωγές για ψυχικά. Και ειδικά σε αυτούς με σχιζοφρένεια, αυτό μπορεί να φτάσει και 25%. Αυτό είναι αρκετά ανησυχητικό, ειδικά όχι μόνο για την Κύπρο, αλλά σε όλες τις περιοχές της Ανατολικής Μεσογείου, τις χώρες της Ανατολικής Μεσογείου. Όταν με ρωτάνε στις διάφορες συνεντεύξεις που δίνω τι θα γίνει στην Ελλάδα, και λέω δεν χρειάζεται να είναι κανένας μάντης ή να πάει στο μαντίο των Δελφών, απλώς κοιτάξτε στο νότο, κοιτάξτε τη Βόρεια Αφρική, κοιτάξτε τη Μέση Ανατολή, και λέω ότι αν μπορούμε να είμαστε Βόρεια Αφρική ή αν έχουμε προγραμματισμό μπορούμε να γίνουμε Μέση Ανατολή, Ντουμπάι ή Κουβέιτ. Νομίζω ότι αν θέλει κάποιος να μελετήσει, αυτό είναι για όλους τους τομείς, στην οικονομία, στη βιομηχανία και σε όλα αυτά. Αλλά εμείς συγκεκριμένα εδώ πέρα αρχίσαμε να μελετούμε τις επιδράσεις του κλίματος στην υγεία εδώ και πολλά χρόνια στο Κουβέιτ. Το Κουβέιτ είναι μία από τις θερμότερες χώρες και ήδη η δεύτερη θερμοκρασία η υψηλότερη θερμοκρασία που έχει παρατηρηθεί ήταν στο Κουβέιτ, όπου ήταν 54 βαθμούς Κελσίου. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό. Και είναι και βέβαια, όπως ξέρετε, όλος ο κόσμος έχει κλιματισμό. Λοιπόν, αυτό που μπορεί να ξέρετε είναι μια φωτογραφία η οποία δείχνει ένα αυγό ψημένο πάνω στον δρόμο και το οποίο είναι αρκετά φυσιολογικό. Μια από τις μελέτες που κάναμε είναι για νεφρική ανεπάρκεια. Όπως μπορεί να έχετε ξέρετε ήδη, υπάρχει ένα electrolyte imbalance, μια ανισορροπία των ηλεκτρολιτών στις υψηλές θερμοκρασίες. Και εδώ πέρα η κόκκινη καμπύλη είναι για τους ντόπιους και η μπλε είναι για τους μετανάστες. Το Κουβέιτ έχει 4 εκατομμύρια κόσμο, 2 εκατομμύρια είναι οι ηθαγενείς και 2 εκατομμύρια οι μετανάστες. Και όπως βλέπετε, όσο αυξάνεται η θερμοκρασία και με τον χρόνο, οι νοσηλείες για νευρική ανεπάρκεια αυξάνονται. Αυτό που πραγματικά ήταν ενδιαφέρον ήταν όταν μελετήσαμε την αύξηση του σχετικού κινδύνου για τους Κουβετιανούς. Δεν βρήκαμε μια σχέση, διότι είναι στα γραφεία τους, είναι στα σπίτια τους, υπάρχει κλιματισμός. Εκεί όμως που βρήκαμε μια σχέση είναι για τους φτωχούς μετανάστες, οι οποίοι δουλεύουν
είτε να κτίζουν κτίρια, είτε στο αεροδρόμιο, είτε κάπου αλλού. Οπότε βλέπετε ότι όταν εκτίθεσαι σε υψηλές θερμοκρασίες υπάρχει πρόβλημα και θα μιλήσω περισσότερο το πρόβλημα ιδιαίτερα στους εργαζομένους. Στους αδελφούς κάποιος συνάδελφος είπε ότι κανένας δεν θέλει πλέον να γίνεται αγρότης και νομίζω το κλίμα θα είναι ένας άλλος λόγος που ο κόσμος δεν μπορεί να δουλεύει σε συνθήκες με υψηλές θερμοκρασίες. Εδώ πέρα είναι ένα άρθρο στο Lancet που δείχνει ότι περίπου από τα 8,1 δισεκατομμύρια πολίτες που έχουμε σε αυτό το πλανήτη, 2 και δισεκατομμύρια εκτίθεται σε συνθήκες υψηλής θερμοκρασίας, το οποίο καταμετρείται σε 22 εκατομμύρια τραυματισμούς, και θα πω λίγο παραπάνω για αυτά αργότερα, και σχεδόν 20.000 θανάτους. Και μετά υπάρχει μια άλλη μελέτη, η οποία ήταν μια μεταανάλυση, μια πολύ καλή μελέτη, η οποία έγινε στην Αυστραλία, στον Καναδά, στην Κίνα, στην Ιταλία και στην Ιαπωνία, που πραγματικά επιβεβαιώσαν αυτά τα δεδομένα, τα αποτελέσματα του Lancet, και ότι υπάρχουν περίπου 22 εκατομμύρια εργατικά ατυχήματα λόγω θερμοκρασίας. Και αυτή τη μελέτη που κάναμε πριν 3 χρόνια, την κάναμε στο Κουβέιτ και πήραμε τα ατυχήματα. Όταν έχεις ένα εργατικό ατύχημα, υποβάλλεις τα χαρτιά σου και παίρνεις ασφάλεια, και αυτά τα δεδομένα αναλύσαμε κατά τον Ιούλιο και Αύγουστο από το 2015 μέχρι το 2019 και χρησιμοποιούσαμε σαν αναφορά, σαν σημείο αναφοράς, reference, 37 βαθμοί. Οι 37 βαθμοί είναι μόνο το 10% των θερμοκρασιών. Δηλαδή, 90% του χρόνου είναι πάνω από 37 βαθμούς. Λοιπόν, τι κάναμε? Μελετήσαμε την αύξηση του σχετικού κινδύνου όταν η θερμοκρασία αυξάνεται από 37, 38, 39, 42 και όταν πάει 42 βρίσκουμε ότι αυξάνονται κατά 30% οι κίνδυνοι. Και μάλιστα, δυστυχώς αυτό το ξέχασα να το μεταφράσω, βλέπετε την καμπύλη στα δεξιά, όπου όταν πλέον φτάσουμε στους 40 βαθμούς υπάρχει αύξηση των ατυχημάτων. Και αυτό που θέλω να δείτε είναι για το μεγαλύτερο αριθμό, το μεγαλύτερο ποσοστό είναι να πέφτεις από ύψος. Και καταλαβαίνετε όταν υπάρχει υψηλή θερμοκρασία ότι χάνεις την ισορροπία σου και τη συγκέντρωσή σου. Και αν θυμάστε, όταν πάω συχνά σε αυτές τις χώρες, γιατί πραγματικά είναι ένα σχολείο, αν θυμάστε όταν ήταν το παγκόσμιο κύπελλο που υπήρχε από το ILO, International Labour Organization, υπήρχε παράπονα και καταγγελίες, όχι παράπονα, ότι πολλοί είχαν σκοτωθεί όταν κατασκεύαζαν όλη αυτή την υποδομή για τον παγκόσμιο κύπελλο. Μου είχαν πει ότι αυτοί πέφτουν σαν μύγες από πάνω, μικροί, στους ψηλούς ουρανοξύστες. Καταλαβαίνετε τι γίνεται όταν προσπαθείς αυτοί οι άνθρωποι να δουλεύουν σε τέτοιες αντίξωες συνθήκες, και οι περισσότερες έχουν να κάνουν με cognitive function, νευρική λειτουργία, και από ό,τι βλέπετε. Το τελευταίο που ήταν αυτό που ήρθε, αυτό που βρέθηκε αυτό. Ναι. Αυτό που θέλω να πω στο τέλος έχει να κάνει με την αλλαγή του κλίματος. Χωρίς να μπω σε λεπτομέρειες, οι βροχές που επιδρούν στην Ευρώπη, στη νοτιοανατολική Ευρώπη, συμπεριλαμβανομένης της Ελλάδας και στη Μέση Ανατολή, είναι οι βροχές οι οποίες σχηματίζονται στο βόρειο μέρος του Ατλαντικού. Όταν έρχεται ο κρύος αέρας από το βόρειο πόλο, υπάρχει κάτι που το λέμε μεταφορική ταινία, που φέρνει ζεστά νερά από τον Ισημερινό στο βόρειο Ατλαντικό. Αυτό υγροποιεί τις ψυχρές μάζες, οι οποίες μπαίνουν στην Ευρώπη, και γι' αυτό η Ευρώπη είναι πράσινη, και αυτές οι βροχές συνεχίζουν στην Ελλάδα και στη Μέση Ανατολή, και συχνά ξέρουμε όταν ο αέρας έρχεται από βορειοδυτικά ότι έχουν βροχές. Οι καινούριες, πάντα το ξέραμε αυτό, αλλά οι καινούριες μελέτες έχουν δείξει ότι υπάρχει εξασθένιση αυτής της μεταφορικής ταινίας. Και αυτό θα γίνει διότι
τα νερά της Γροιλανδίας. Η Γροιλανδία θα αρχίσουν να λιώνουν οι πάγοι. Αυτό θα καταλήγουν στο Βόρειο Ατλαντικό, οπότε επειδή τα νερά αυτά είναι γλυκά, δεν έχουν υψηλή πυκνότητα, δεν θα σπρώχνουν τα νερά κάτω, οπότε αυτό ο ημάντας θα σταματήσει. Αυτό θα έχει σαν συνέπεια την ξηρασία στην Ευρώπη και γενικά στο υπόλοιπο, όπως είπα, Ανατολική Ευρώπη και Μέση Ανατολή. Οπότε οι βροχές που θα έχουμε γενικά κατά τη διάρκεια του χειμώνα θα ελαττωθούν. Αυτό που θα συμβεί όμως, η Μεσόγειος έχει υπερθερμανθεί και υπάρχει ένα φαινόμενο το οποίο λέγεται καύσωνες της θάλασσας. Δηλαδή, στη θάλασσα θα δημιουργούνται συνθήκες υψηλής θερμοκρασίας, οι οποίες θα εξατμίζουν στο νερό και θα έχουμε τα φαινόμενα αυτά που είδαμε στη Θεσσαλία. Και τα φαινόμενα τα οποία δεν θα συμβαίνουν κάθε 1000 χρόνια, αλλά θα συμβαίνουν κάθε χρόνο σχεδόν. Τι σημαίνει αυτό? Η υπερθέρμανση της Μεσογείου συνεπάγεται ότι το κλίμα μας θα γίνει υποτροπικό. Δηλαδή η σχετική υγρασία θα αυξάνεται. Αυτό το βλέπουμε και σε μέρη της Κύπρου, η οποία είναι κοντά στην Υπηρετική. Λοιπόν, αυτό που πρέπει να αναπεριμένουμε είναι ότι θα υπάρξει μετατόπιση του κλίματος, των ζωνών του κλίματος και συνθήκες οι οποίες να επιτρέπουν αρκετές λοιμώδεις ασθένειες, οι οποίες θα προέρχονται από την Αφρική, θα επηρεάσουν την περιοχή μας. Και ο κύριος Γιάλουρος και η ομάδα του έχουν πάρει ένα μεγάλο grant από την Ευρωπαϊκή Ένωση να μελετήσουν αυτές τις λοιμώδεις ασθένειες, οι οποίες θα αρχίσουν να εμφανίζονται στην Ευρώπη και ειδικά στη στη Βόρεια Μεσόγειο και ειδικά στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Λοιπόν, αυτά θέλω να πω. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε.